Γεια σου Κεφαλονιά, γεια σου Αργοστόλη. Είμαστε καλά? Περνάμε όμορφα. Καταρχήν να πω συγχαρητήρια για αυτή πραγματικά την υπέροχη διοργάνωση και αυτά που έχετε φτιάξει εδώ σήμερα. Να πω ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ στον Δήμαρχο για την πρόσκληση σήμερα εδώ. Και είμαστε σήμερα εδώ για να τραγουδήσουμε, να περάσουμε καλά και να πούμε πολλά τραγούδια και να διασκεδάσουμε. Πρώτα θα ξεκινήσω όμως με τους μικρούς μου φίλους. Θέλω να πούμε λίγο κάτι ωραία. Δώσε. Όχι αυτό το σημείο παρακαλώ. Θέλω να